Σήμερα θα σας αποκαλύψω τις πιο τρομακτικές κάρτες στο Yu-Gi-Oh! Που με τρομοκρατούσαν στην παιδική μου ηλικία. Κάποιος το κάνουν μέχρι και σήμερα, αλλά τι θα λέγατε να πατήσετε τώρα αυτό το like και την εγγραφή στο κανάλι μου για να μάθετε και ποιες από αυτές τις κάρτες έκαψα ζωντανές, μικρός. Επίσης, έχω κρύψει μέσα στο βίντεο 3 κωδικούς για παιχνίδια από Steam. Όποιος τους βρει είναι δική του! Η πρώτη κάρτα που θα δούμε είναι το σκοτεινό άδυτο και είναι η μόνη κάρτα που με τρομάζει μέχρι και σήμερα. Ένας πελώριος, σκοτεινός πύργος, περιτριγυρισμένος από έναν ουρανό με τα μάτια των νεκρών. Είναι αρκετά για να σκορπίσουν τον τρόμο στον οποιοδήποτε που θα τολμούσε να τον πλησιάσει ή απλά να κοιτάξει την κάρτα. Επίσης, τα ατελείωτα μάτια στον ουρανό μου θυμίζουν τα άπειρα μάτια του άλλου κάρτα από το Helsing Ultimate, ο οποίος είναι εξίσου τρομακτικός, ακόμα κι αν είναι με το μέρος των καλών. Πάμε όλοι ένα like για τον αγαπημένο μας βρικόλακα. Σχόλιο, Alucard. Η επόμενη κάρτα στη λίστα μας είναι ο Εξόντια ο Απαγορευμένος. Παρόλο που ο Yugi είναι ο πρωταγωνιστής, οι κάρτες του είναι πιο σκοτεινές και τρομακτικές ακόμα και από του μεγαλύτερου του αντίπαλου. Αυτό που θέλω να πω είναι: ο Kaiba έχει τον άσπρο δράκο με τα μπλε μάτια, έναν όμορφο γαλανόλευκο δράκο, ενώ ο Yugi έχει τον Εξόντια, δηλαδή μια πελώρια τερατογέννηση ανθρώπου παγιδευμένη σε χοντρές αλυσίδες που υπονομεύει φρικτά βασανιστήρια και πόνο προς το τέρας. Για να μην θυμηθούμε την πρώτη φορά που τον κάλεσε στο επεισόδιο 1 ένα πανίσχυρο τρομακτικό τέρας το οποίο σε κοιτάει με αυτό το νεκρό χαμόγελο και εξαπολύει άπειρη δύναμη σε οποιονδήποτε σταθεί εμπόδιο στο δρόμο του. Και το χειρότερο είναι ότι μία μέρα στο Yu-Gi-Oh! Μας φύγε αυτοπροσώπως στο σημείο που ήταν φυλακισμένος ο Εξόντια και όντως βασανίζονταν και περνούσε άσχημα κάτω από τις παχές αλυσίδες του, καραδοκώντας για να βγει. Απλά σκεφτείτε τον μοναχικό Εξόντια να περιμένει τόσα χρόνια μόνο και μόνο για να τον απελευθερώσει κάποιος για τα τελευταία δευτερόλεπτα μίας μονομαχίας. Και μετά επιστρέφει πάλι εκεί. Όπου, τι απέσια μοίρα. Κανονικά κάνω μια ένωση με τις κάρτες μου. Αλλά τώρα το ζωντανό βέλος μου επιτρέπει να ενώσω τις κάρτες μου με τις δικές σου και να έχω νέες δυνατότητες, Kaiba. Ο απόλυτος άσπρος δράκος με το μαμούθ νεκροταφείο. Η φαντασία είναι κάτι υπέροχο. Ειδικά όταν ο Yugi την χρησιμοποιεί για να κλέβει. Αυτή η ιδιοφυΐα σκέφτηκε ότι αν χρησιμοποιήσει το ζωντανό βέλος, τον πολυμερισμό και ένα δικό του τέρας, θα μπορέσει να μεταφέρει τον πολυμερισμό και το τέρας του στον δράκο του Kaiba για να σαπίσει από μέσα του και να ρίξει την επιθετική του δύναμη, έτσι ώστε να μπορεί να τον κερδίσει. Βέβαια, πριν τον κερδίσει, έκανε τη χάρη στο κοινό να δούμε ένα από τα πιο άσχημα τέρατα που υπήρξαν ποτέ στις τερατομονομαχίες. Ο απόλυτος σάπιος δράκος, που χάνει 1200 πόντους σε κάθε γύρο, μέχρι να φτάσει 0 και να αυτοκαταστραφεί. Χαρίζοντάς μας το απόλυτο απέσιο όραμα του άσπρου δράκου να λιώνει σαν σάπιο φρούτο με τον μικρό Μόκουμπα στη θέση του μαμούθ, τρομοκρατώντας τον Kaiba και κάθε έναν από εμάς μικρούς. Βοήθειασέ το, αδερφέ μου, σε παρακαλώ. Πώς σκέφτηκες πως θα με βοηθήσεις? Έχεις απίσει, Kaiba, όπως και αυτός ο δράκος. Εσύ φταίς για όλα. Γιατί σε το, γιατί δεν τον βοήθησες? Υποσχέθηκες ότι θα είσαι πάντα κοντά του. Μόκουμπα! Κοιτάξτε αυτό το ερείπιο τέρατος. Ευτυχώς που δεν εκδόθηκε ποτέ αυτή η κάρτα. Ένα κρανίο με σκοτεινή δύναμη. Η δύναμη του κρανίου ανήκει σε μια ξεχωριστή κατηγορία από κάρτες που δεν γνωρίζουμε πολλά για την ύπαρξή τους, αλλά είναι τρομακτικές ανεξαρτήτως. Μικροί νομίζαμε ότι αυτή η κάρτα ήταν ο ίδιος ο Σατανάς, μιας και από το σκελετό έμοιαζε με έναν άνθρωπο που έχει δύο κεράτα. Στην πραγματικότητα, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πιο σωστοί, γιατί όντως είναι πολύ κοντά σε αυτό που νομίζαμε. Η δύναμη του κρανίου στην πραγματικότητα ονομαζόταν το κάλεσμα του δαίμονα και προορίζονταν να είναι η πρώτη κάρτα για μία από τις πιο μυστήριες οικογένειες τεράτων του Yu-Gi-Oh! Τους αρχιδαίμονες. Ποιοι είναι οι αρχιδαίμονες? Οι αρχιδαίμονες είναι μια ομάδα καρτών που κάνουν διάφορα πράγματα, αλλά σχεδόν ποτέ δεν συνεργάζονται μεταξύ τους. Ακόμα και αν επιλέξεις τις πιο καλές κάρτες για να φτιάξεις μια δράπουλα, εκείνη δεν θα είναι αποτελεσματική, επειδή στην πραγματικότητα αυτή η οικογένεια καρτών συμβολίζει τον ρόλο των δαιμόνων που υπάρχει παγκοσμίως. Κάλεσε ένα δαίμονα ή κάνε μια συμφωνία με τον Σατανά για να ενισχύσεις τη δική σου δύναμη. Έτσι μπορεί να δεις ότι συνήθως οι αρχιδαίμονες είναι παρόν σε τράπουλες από άλλα αρχέτυπα. Μήπως αυτό υπονοεί ότι ο Yugi έκανε μια συμφωνία με τον διάβολο? Η προσωπική μου βεντέτα. Υπάρχει μια κάρτα η οποία παίζει τόσο άσχημα με το μυαλό μου που από τα παρεδόλια κόντυψα να τρελαθώ από το φόβο μου. Σας παρουσιάζω το Ritual Raven. Στα ελληνικά η κάρτα λέγεται το τελετουργικό κοράκι. Η ικανότητά του είναι ότι αν επικαλεστείς ένα σκοτεινό τέρας σε τελετουργική επίκληση, μπορεί να λειτουργήσει σαν υποκατάστατο για ολόκληρη τη θυσία. Καθόλου κακή ιδιότητα. Αλλά ξέρετε τι είναι κακό? Το πόσο τρομακτικό είναι! Στην αρχή δεν μοιάζει καν με κοράκι στα μάτια σου.
μοιάζει σαν ένας κατάμαυρος πιγκουίνος, ο οποίος έχει πόδια βατράχου και περιτριγυρίζεται από τρία χρυσά πρόσωπα, τα οποία σε κοιτάνε με ένα ειρωνικό χαμόγελο. Σε φάση, αν σε πιάσω στα χέρια μου, θα σε φάω ζωντανό. Όταν ήμουν 4-5 χρονών, ακριβώς αυτό έβλεπα. Και η αλήθεια είναι ότι αν αυτή είναι η οπτική μου, η κάρτα με τρομάζει μέχρι και σήμερα. Τόσο πολύ που μία μέρα που δεν με έβλεπε κανείς και οι γονείς μου έλειπαν, πήγα έξω στο μπάρμπεκιου και τρομοκρατημένος ότι ανά πάσα στιγμή θα βγει από την κάρτα το πνεύμα και θα με καταλάβει, πήρα έναν αναπτήρα και το έκαψα ζωντανό. Την κάρτα εννοώ. Ακόμα μπορώ να το θυμηθώ να καίγεται, το γυαλιστερό περιτύλιγμα να καρβουνιάζει άλλαζοντας 50 χρώματα, νομίζοντας ότι τότε θα βγει και θα με εκδικηθεί για την πράξη μου στα σίγουρα. Όμως η φωτιά μου είχε μεγάλη επιτυχία. Η κάρτα έγινε στάχτη. Μετά δεν θυμάμαι κανένα κοράκι να ήρθε να με καταλάβει, οπότε όλα καλά και δεν με καταράστηκε. Χρόνια πέρασαν και ξανάρχισα το Yu-Gi-Oh. Μέχρι που μία μέρα αυτή η κάρτα έπεσε ξανά στα χέρια μου. Το κοίταξε ξανά φοβισμένος. Αλλά τότε συνειδητοποίησα το εξής. Στην πραγματικότητα είναι ένα κοράκι με πόδια βατράχου και λευκά φτερά σαν του Ερμή στα μπούτια του, συνοδευόμενο από δύο βατραχίσια χέρια, που έχει δύο χαμογελαστές μάσκες για μάτια και στην κάρτα σε κοιτάζει πλάγια, άρα αυτό είναι το ράμφος του. Τότε ήταν που συνειδητοποίησα ότι μικρός είχα τρομάξει τόσο πολύ που η φαντασία μου με είχε συνεπάρει. Και πέρα από το ότι έδινα έμφαση στα μισά του χαρακτηριστικά, αυτό που έβλεπα πραγματικά ήταν κάτι πολύ πιο τρομακτικό από αυτό που έδειχνε η κάρτα. Κάτι που εξηγεί τον φόβο μου, θα μπορούσε να πει κανείς ότι μοιάζει με μια σατανική εκδοχή του Tweety. Ανεξαρτήτως, το τέρας είναι ακόμα ενοχλητικό όταν το κοιτάζω σήμερα, αλλά πλέον έχω μια πιο αντικειμενική οπτική για το τι πραγματικά είναι. Ακολουθεί ενημερωτικό βίντεο. Σου αρέσουν τα βίντεο του Lex the Ripper? Τέλεια! Τώρα και εσύ μπορείς να τον υποστηρίξεις με 6 διαφορετικούς τρόπους! Κουρίμπο! Με 1 ευρώ βοηθάς τον αγαπημένο μας Lex και κερδίσεις μοναδικά αυτοκόλλητα και εμβλήματα για να σπαμάρεις τα live και στα βίντεο! Καθώς το όνομά σου θα φιγουράρει ως σπόνσορα στο τέλος κάθε κύριο βίντεο! Σκοτεινός Μάγος! Με 3 ευρώ παίρνεις ακόμα προτεραιότητα για παιχνίδι μαζί μας στα live streams! Άσπρος Δράκος! Εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν! Γιατί με 5 ευρώ παίρνεις και deluxe ρόλο στο Discord server μας για να μιλάμε απευθείας όλοι μαζί! Απόλυτος άσπρος δράκος! Εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν πραγματικά! Με 10 ευρώ μπορείς να κρατήσεις όλα τα προηγούμενα προνόμια! Συν ακόμα ότι δικαιούσε ένα short video με ό,τι άνιμε θες τον μήνα! Μπορεί να γίνει καλύτερο! Αιγύπτιοι θεοί! Με 30 ευρώ σου κάνουμε και ένα μεγάλο βίντεο για ό,τι άνιμε θες! Αλλά μπαίνεις και αυτοπροσώπος για μάθημα Yu-Gi-Oh! Με τον ίδιο τον Lex the Ripper! Δεν μπορεί να γίνει καλύτερο από αυτό! Κι όμως μπορεί! Εξόντια! Με 50 ευρώ μπαίνεις σε μια κατηγορία για εκλεκτούς, διότι σαν άλλος ατέμ αναλαμβάνω εγώ ο ίδιος ο Lex the Ripper να παίξω αυτοπροσώπος για εσένα Yu-Gi-Oh! Και να σε ανεβάσω rank στο Master Duel! Καθώς η δύναμη της μοίρας θα είναι με το μέρος σου σε μελλοντικούς διαγωνισμούς! Αυτά είναι τα προνόμια! Πάντησε το κουμπί συμμετοχής και στήριξε τον αγαπημένο σου δημιουργό στο ταξίδι του για να διαδώσει την μαγεία των άνιμε σήμερα! Γνωρίζω ότι υποσχέθηκα ότι θα σας πω πολλές ιστορίες, αλλά η αλήθεια είναι ότι μιλώντας με έναν φίλο μου έμαθα ότι ακόμα και εκείνος έχει τις δικές του ιστορίες από τις πιο τρομακτικές κάρτες στην παιδική του ηλικία. Επομένως, θα ήθελα να σας πω το εξής. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποια ήταν η δικιά σας εμπειρία με την πιο τρομακτική κάρτα που συναντήσατε ποτέ στο Yu-Gi-Oh. Θυμηθείτε να γράψετε με όλες τις απαραίτητες λεπτομέρειες, γιατί θα επιλέξω 3 από εσάς για να μπουν στο επόμενο βίντεο. Επίσης, περιμένετε μέχρι το επόμενο, γιατί θα σας αποκαλύψω εγώ ποια ήταν η επόμενη κάρτα η οποία με τρόμαξε τόσο πολύ που την έκαψα ζωντανή. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να έχετε μια υπέροχη μέρα και να προσέχετε τις κάρτες σας. Λέω, είμαστε μεγάλοι. Χρειάζεται να τις καίμε πια.